θέση του επισκόπου. Σύντομα η φήμη για το ζήλο και την ευγλωτία του ξεπέρασε τα στενά όρια της Αντιόχειας και τον έκανε γρήγορα γνωστό στην αυτοκρατορία, φτάνοντας μέχρι και την αυλή του αυτοκράτορα. Η ανάγκη για πλήρωση του αρχιεπισκοπικού θρόνου από άνθρωπο αγνό οδήγησε την εκλογή μακριά από βολικούς κόλακες, κοσμικά κριτήρια και τις φατρίες της πόλης στον ασυμβίβαστο καλόγερο της Αντιόχειας. Ο Ιωάννης για πολλούς μήνες το απέφευγε, ίσως γιατί κατάλαβε πως έψαχναν στα αζήτητα της Αντιόχειας για εξυλαστήριο θύμα. Τελικά, ο έπαρχος της Αντιόχειας κατάφερε να τον παγιδεύσει έξω από την πόλη, τον απήγαγε και τον οδήγησε με τη βία στη βασιλεύουσα. Έτσι, στις 15 Δεκεμβρίου του 398, ο ρακέντητος ασκητής γίνεται αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινουπόλεως. Μπροστά στους αυτοκράτορες και τους επιφανείς, ο ισχνός καλογεράκος με το αραιό γέννη, τη φαλάκρα και τα βαθουλωτά μάγουλα φαινόταν λίγος για τη θέση που αναλάμβανε. Η έναρξη της ποιμαντορίας του σηματοδοτήθηκε με την πληροφόρηση του λαού του. Έγραψε πολλά για τους επισκόπους που συζούσαν με γυναίκες, για τους πλεονέκτες, για τους αδικούντες, για όσους φορτώνονται στολίδια και κτίζουν πολυτελέστατα σπίτια. Δεν δίστασε, στη γενικότερη πολιτική της ηθικής καθάρσεως, να απολύσει 13 ανάξιους επισκόπους και στη θέση τους να τοποθετήσει ικανούς και ευσεβείς. Εάν ο κλήρος, το άλας της γης, παρουσίαζε έκλειτο βίο, πώς θα ζητούσε από το θύμνιο να ζει άγιον και καταβλιστών βίο, έλεγε. Με τα μέτρα που έλαβε εξύψωσε το κύρος του κλήρου και αποκατέστησε το γόητρο της Εκκλησίας μέσα στην κοινωνία. Έγραψε για την ελεημοσύνη, τη βασίλισσα των αρετών, επισημένοντας πως τα πονεμένα παιδιά, οι φτωχοί και οι χήρες πλεονάζουν. Ο ίδιος καθημερινά αρκούνταν να τρώει χυλόκου φαριού, ενώ ανθρωπάρες, κατραπέζια και ομοτράπεζους άρχοντες, αφού τα καταδίκασε, τα αποστράφηκε παντελώς. Τα έσοδα της αρχιεπισκοπής του έγιναν νοσοκομεία και φτωχοκομεία. Ενήργησε για ιεραποστολή στα μέρη της Φινίκης, της Τύρου, της Σιδώνος, της Γάζας, της Τρίπολης, κτίζοντας μοναστήρια και βαπτίζοντας. Ο λόγος του γλυκής, μισός, ανακουφιστικός. Σε κάθε τομέα διακονίας και ιεραποστολής ήταν εξαιρετική η συμβολή της διακόνισσας Ολυμπιάδας, η οποία μεριμνούσε και για την καθημερινή λιτή διατροφή του Χρυσοστόμου. Η ευθύτητά του υπήρξε παροιμιώδης. Η γυναίκα του Αρκαδίου, Ευδοξία, υπήρξε ο ισχυρότερος αντιπαλός του. Η πλεονεξία της τον οδήγησε σε έναν ανηλεή πόλεμο ενάντια του. Σε κάθε ατασταλία της τον έβρισκε μπροστά. Η κορύφωση συνέβη με την καταπάτηση του αμπελώνα μιας χήρας, της Καλυτρόπης. Η εντολή του Αγίου τότε ήταν να απαγορεύσουν την είσοδο της αυτοκράτηρας στο ναό. Μια πρωτοφανής και κακοήθης πολεμική εξηφαίνεται εναντίον του Χρυσοστόμου, με πρωταγωνιστή τον λιθομανή και χρυσολάτρη Θεόφιλο Αλεξανδρίας, την αυτοκράτηρα Ευδοξία και τον ύπατο Ευτρόπιο. Σε αυτούς προσθέθηκαν και οι διοχθέντες κληρικοί και επίσκοποι, καθώς και πολλοί άρχοντες και πλούσιοι. Ο Χρυσόστομος, προαισθανόμενος τα όσα επρόκειτο να συμβούν και βλέποντας να πλησιάζει το τέλος του αγώνα του, δεν έχανε το θάρρος του και μάλιστα συνιστούσε και στους φίλους του να διατηρήσουν την ψυχραιμία τους και την πίστη τους στον Χριστό και στην Εκκλησία. Πολύ ωραία. Θα τη διαβάσουμε μετά το βραδινό φαγητό. Που θα είναι εδώ και ο πατέρας σου και ο αδερφός σου Νικηφόρου. Ξέρεις τι μου είπε η γιαγιά σου μητέρα? Ότι τις ομιλίες του σιγά που τα έχει γράφει την ώρα που κηρύττει.
η συνέχισε τη γράφει. Και έτσι σε πολλά σπίτια με τις ομιλίες του. Το πιο σπουδαίο όμως Είναι να είσαι μέσα στον ναό και να τον ακούς να κηρύττει. Μέλι και χρυσάφι στάζει από το στόμα του. Γι' αυτό άλλωστε τον ονόμασα Χρυσόστομο. Το Σάββατο λέμε να πάμε στην Αγία Σοφία μαζί με τον Νικηφόρο, να τον ακούσουμε να μιλάει. Να πάτε, παιδιά. Ο Πατριάρχης μας είναι ευλογία για την εκκλησία μας. Α, ξέχασα να σου πω ότι στο σπίτι της γιατρού Νικαρέτη συνάντησε το 200 Ολυμπιάδα. Τη συνεργασία του Πατριάρχη μας. Ναι, και παρόλο ήταν απλά ντυμένη, η όψη της ήταν πανέμορφη. Και είχε κάτι πραγματικό πάνω της. Μην ξεχνάς, παιδί μου, ότι η Ολυμπιάδα είναι συγγενής του Αυτοκράτορα. Είχε αμύθιτη περιουσία. Στα 18 της όμως έχασε τον άντρα της και έμεινε χείρα. Από τότε άρχισε να μοιράζει τα πλούτη της στους φτωχούς και δόθηκε ολόκληρη στην υπηρεσία της εκκλησίας. Όλος ο κόσμος που μιλάει για τις φιλανθρωπίες της, μα δεν έχει δει και δει ποτέ. Λένε ότι πρόσφερε 10.000 λίβρε χρυσό και 20.000 λίβρε τσασίνη. Έτσι είναι, παιδί μου. Και έχει ιδρύσει και ένα μοναστήρι κοντά στην Αγία Σοφία. Και οι μοναχές εκεί βοηθάνε άλλο στο νοσοκομείο, άλλο στο ξενοδοχείο και άλλο στο νέο γυροκομείο που έκτισε ο Πατριάρχης. Είναι μεγάλη χαρά το μπορεί κανείς να προσφέρει τόσα. Σίγουρα. Όμως και εμείς οι απλοί άνθρωποι έχουμε στα σπίτια μας την κυβότητα των πελίτων. Βλέπεις ο Πατριάρχης μας εκτιμά όπως και ο Χριστός μας και το δίλητο που μπορούμε να προσφέρουμε. Όσο για την Ολυμπιάδα, είναι πολύτιμη βοηθός του Πατριάρχη μας σε όλα τα έτα και η πιο αφοσιωμένη του μαθήτρια. Σήμερα όμως φαινόταν πολύ ανήσυχη. Καλησπέρα, μητέρα. Γεια σου, Ηλιάνα. Καλώς τον Νικηφόρο. Άρχισε σήμερα. Είχε πολλή δουλειά στο χρυσοχωρείο. Ναι, όμως δεν άργησε γι' αυτό. Καθώς γύρισε στο σπίτι, σταμάτησε στο καινούριο ορφανοτροφείο που φροντίζει να χτιστεί ο Πατριάρχης μας. Είδα τον δάσκαλο μου τον Κασιανό να βοηθάει τους χτίστες και σταμάτησα κι εγώ να βοηθήσω. Πώς θα βοηθήσει, δηλαδή. Ξέρεις να χτίζεις. Μη με πειράζει, Ιουλιάνα. Κουβαλούσα νερό από τη στέρνα για να γίνει λάσπη. Καλά έκανες, παιδί. Άλλωστε τα ιδρύματα που έγιναν με τις φροντίδες του Πατριάρχη μας δεν έγιναν μόνο με προσφορές πλουσίων, αλλά και φτωχών και με πολύ εθελοντική προσφορά. Ανάρχεται και ο πατέρας σας. Καλησπέρα. Έλα, πρόβοτε. Τελείωσες με το τούτο. Ναι, πίτα, είναι έτοιμο η κάση. Πατέρα, με συγχωρείς που δεν προλάβα να σε βοηθήσω σήμερα. Δεν πειράζει, Νικηφόρε. Άργησε στο χρυσοχοϊό. Σταμάτησα για λίγο στο καινούριο ορφανοτροφείο που χτίζεται. Πατέρα, έφερα τη γιατρό Νικαρέτη μια ομιλία του Πατριάρχη μας. Να τη διαβάσουμε και το φαγητό. Πολύ ωραία, Ιουλιάνα. Μόνο παιδί μου που δεν χαίρονται όλοι με τις ομιλίες του. Γιατί το λες αυτό, πατέρα. Από το παλάτι τον εχθρεύονται. Η Αυγούστα μας η ευδοξία είναι πολύ δυσαρεστημένη μαζί του για τον ένοχο που της κάνει. Άρπαξε, λέει, το αμπέλι μιας χήρας γιατί βρήκε καλά τα σταφύλια. Του Πατριάρχη την έλεγξε γι' αυτό. Εκείνη αντί να μετανιώσει άρχισε να τον μισεί. Και δεν είναι μόνο η ευδοξία. Υπάρχουν και οι ιερείς που τον εχθρεύονται γιατί τους έλεγξε και δεν τους βρήκε εντάξει. Αλλά το χειρότερο είναι ότι μια ομάδα από Αιγύπτιους κληρικούς ήρθε να ενωθεί με κάποιους δυσαρεστημένους εδώ και τώρα κάτι σκαρώνουν σε βάρος του Πατριάρχη μας. Μα τι μπορούν να το κάνουν, πατέρα. Πολλά, παιδί μου. Ο Θεός να φυλάει την εκκλησία μας. Ποιος είναι? Ο Βρίκας είμαι, Θεόδωτε, άνοιξε γρήγορα. Έλα, Βρίκα. Πέρασε μέσα. Πώς τέτοια ώρα εδώ? Τρέχει, Κύριε. Εξορίζουν τον Πατριάρχη. Μα πώς έγινε. Οι Αιγύπτιοι που ήρθαν, τον κατηγόρος μας, έγραψε το σύνολο για κλοπή. Τι λες, Βρήκα, για κλοπή? Ναι, για κλοπή και άσχημη συμπεριφορά. Ενώθηκαν μαζί τους και εδώ ήρθαν στην μέρη που ζει για να έξω Πατριάρχη. Και ο Αυτοκράτορας, τι είπε ο Αρκάδος για όλα αυτά? Κάτι δίδαξαν να τον πειράσουν. Αλλά μετά την κοινωνία της γυναίκας της ευδοξίας, δέχτηκαν να τον εξορίζουν. Δεν θα το αφήσουμε αυτό να περάσει έτσι. Θα αντισταθούμε. Όλες οι κατηγορίες είναι ψεύτικες.